Καλησπέρα σε όλους. Εδώ είμαστε κι εμείς. Ως ΠΑΟ 24, εδώ είμαστε κι εμείς. Ήμασταν και πριν. Εδώ μέχρι και τις 9 και σήμερα, Τσικνοπέμπτη. Το λες ανήμερα Τσικνοπέμπτης. Γιατί να μην το λες. Το λες και ανήμερα Τσικνοπέμπτης. Εδώ είμαστε λοιπόν. Θα τα πούμε όλα μέχρι και τις 9. Θα συζητήσουμε όλα αυτά τα οποία είναι στο προσκήνιο για τον ΠΑΟΚ. Και είναι αρκετά. Αυτά εν ώψη του ντέρμπι με τον Ολυμπιακό την Κυριακή. Η κλήρωση σήμερα έφερε ξανά τον Ολυμπιακό στον δρόμο του ΠΑΟΚ. Μιλάμε για ένα πολύ γεμάτο δίμηνο όσον αφορά ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Δύσκολο, όπως αντιλαμβάνεστε. Όχι τόσο για το κομμάτι το αγωνιστικό. Το κομμάτι το αγωνιστικό, okay, είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο το οποίο το κάνει πιο δύσκολο είναι το εξωαγωνιστικό. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι σε αυτά τα παιχνίδια δεν είναι μόνο τα 90 λεπτά, είναι πολλά άλλα πράγματα τα οποία συζητιούνται πριν και μετά από αυτά. Μπροστά του έχει ένα τέτοιο ΠΑΟΚ την Κυριακή. Θα παίξει με τον Ολυμπιακό ξανά στη Τούμπα ή στις 4-5 Μαρτίου, συγγνώμη. Δηλαδή σε μια μισή εβδομάδα ξανά στη Τούμπα για τον πρώτο ημιτελικό του κυπέλου. Ο δεύτερος ημιτελικός του κυπέλου είναι μακριά. Θα γίνει 22-23 Απριλίου. Καθώς αυτός είναι ο σχεδιασμός. Οπότε εκείνο το παιχνίδι αργεί. Σκεφτείτε ότι ανάμεσα στα δύο αυτά μας θα υπάρχουν άλλα δύο για τα play-off, έτσι. Οπότε μιλάμε για ένα δίμηνο πολύ γεμάτο από ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Και ουσιαστικά πλέον και στο κύπελο και στο πρωτάθλημα η τελική ευθεία που κρίνουν τους τίτλους, έτσι. Όταν φτάνει σε αυτό το σημείο που κρίνονται οι τίτλοι, το κύπελο, το πρωτάθλημα, πρέπει να κάνεις μεγάλα παιχνίδια να κερδίσεις μεγάλους αντιπάλους. Ο ΠΑΟΚ θα έχει μπροστά τον Ολυμπιακό. Το ενδεχόμενο που συζητούσαμε χθες εδώ με τον Στέλιο τον Αναστασιάδη, δηλαδή η πιθανότητα να δούμε ξανά ΠΑΟΚ ΑΕΚ στον τελικό, υπάρχει. Χθες εδώ με τον Στέλιο λέγαμε, μετέφερε ο Στέλιος μάλλον τη διάθεσή του να είναι ο ημιτελικός ΠΑΟΚ ΑΕΚ, ούτως ώστε να είναι πιο χαμηλή η τόνη στο παιχνίδι. Γιατί είτε με τον Ολυμπιακό είτε με τον Άρη, οι τόνοι θα ανέβουνε. Δεν έκατσε η ΑΕΚ στον ΠΑΟΚ, αλλά πραγματικά αν καταφέρει να περάσει πάλι ο ΠΑΟΚ τον Ολυμπιακό και η ΑΕΚ τον Άρη και να είναι οι δυο στο τελικό για τέταρτη σερή σεζόν και το ξαναπάρει ο ΠΑΟΚ, ειλικρινά παιδιά, δεν ξέρω μετά η ΑΕΚ πώς μπορεί να ξεπεράσει όλη αυτή την κατάσταση. Έτσι, ήδη το τρεις φορές συνεχόμενες είναι πολύ, σκεφτείτε να γίνει και τέταρτη. Είναι ένα ενδεχόμενο σήμερα που μιλάμε. Τα παιχνίδια του κυπέλου γενικά θα απασχολήσουν για αυτά πολύ περισσότερο μέσα στο επόμενο έτσι, χρονικό διάστημα. Φυσικά το μάτς της Κυριακής είναι αυτό που είναι στο προσκήνιο. Το μάτς της Κυριακής είναι αυτό που έχει το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τον ΠΑΟΚ και για τον Ολυμπιακό. Φυσικά ο Ολυμπιακός στις 10 παίζει με την Arsenal σε ένα παιχνίδι που ίσως παίξει ρόλο και στο επόμενο. Δηλαδή ίσως να είναι ένα μάτς τέτοιο που να αφαιρέσει πολλή ενέργεια από τον Ολυμπιακό και να παίξει ρόλο σε ένα παιχνίδι όπως αυτό με τον ΠΑΟΚ σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα όπως είναι το πέμπτη Κυριακή. Έτσι στις 10 είναι η σέντρα στο Καραϊσκάκη και ο Ολυμπιακός υποδέχεται την Arsenal. Πρώτο παιχνίδι για τη φάση του 2 του Europa League. Έχει διαφορά για τον ΠΑΟΚ αυτό το παιχνίδι στο κομμάτι του scouting, στο κομμάτι του έτσι να δουν κάποια τελευταία πράγματα λίγα 24 ώρα πριν, οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ να δουν κάποια τελευταία πράγματα λίγα 24 ώρα πριν το μεταξύ τους παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Πλησιάζουμε, έτσι έχουν μείνει 3 μέρες ακόμα για ένα πολύ πολύ σημαντικό παιχνίδι το οποίο, όπως είπα και τις προηγούμενες ημέρες, μπορεί αν θέλει να το δει κάποιος κοινικά εντελώς να μην κρίνει κάτι, γιατί όντως δεν κρίνει κάτι, όπως η ημιτελική ας πούμε του κυπέλου, όπως τα παιχνίδια στα play-off, που εκεί όντως μπορεί να κρίνουν πολλά. Αλλά είναι ένα παιχνίδι που αντιλαμβάνεστε πως εφόσον ο ΠΑΟΚ το πάρει, μπαίνει με ένα προβάδισμα, μικρό αλλά προβάδισμα στα play-off. Αν μείνει η κατάσταση έτσι, κρατάει αυτό το μικρό προβάδισμα ο Ολυμπιακός εν ώψη των play-off. Αν ο Ολυμπιακός καταφέρει να κερδίσει, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το συν 5 που έχει είναι σίγουρα ένα σημαντικό προβάδισμα μέσα στα play-off. Έτσι, περιμένουμε να δούμε στις δύο τελευταίες αγωνιστικές πώς θα διαμορφωθεί η πρώτη εξάδα, γιατί ακόμα υπάρχουν ερωτηματικά. Ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ, ο Παναθηναϊκός και από εκεί και πέρα ο Άρης, ο Ατρόμητος, ο Όφη, ο Λεκή κοντά. Ο Αστέρας είναι εκεί κοντά. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί η όλη. Κυλαμία νομίζω είναι εκεί κοντά. Πώς θα εξελιχθεί αυτή η όλη υπόθεση, πώς θα συμπληρωθεί η εξάδα για τα play-off. Εσείς πάντως, είναι η αλήθεια,
πήρατε θέση και ήσασταν ξεκάθαροι και βγήκε όλα αυτό που θέλατε. Σε μια δημοσκόπηση που έτρεχε από χθες στο site του ΠΑΟΚ 24 και ήσταν και αρκετοί, δεν είναι μικρό το δείγμα, δηλαδή ήταν περίπου 4.100 ψήφοι. Και αν βάλουμε και τις ψήφους που ήταν με σχόλια για τον Άρη, ήταν περίπου 4.300. Μιλάμε για ένα ποσοστό 65% που ήθελε Ολυμπιακό. Γουστάρτε να παίζετε με Ολυμπιακό, έτσι. Σας αρέσει, είναι κάτι που. Εντάξει, όπως και να το κάνουμε για τον φίλαθλο Παύλο Οπαδό, είναι ωραίο. Εντάξει. Είναι ο μεγάλος αντίπαλος, γεμάτο γήπεδο, ωραία ατμόσφαιρα. Σίγουρα καταφέρει να κερδίσεις κιόλας. Είναι μια μεγαλύτερη ικανοποίηση. Έτσι. Αλλά δικαιωθήκατε εσείς που το θέλατε. Οι 2.600 που ψηφίσατε τον Ολυμπιακό, δικαιωθήκατε, ή μάλλον τέλος πάντων έγινε η επιθυμία σας έτσι πραγματικότητα. Λοιπόν. Η ομάδα φυσικά συνεχίζει την προετοιμασία της έτσι ενώπιση αυτού του αγώνα. Το καλό είναι ότι δεν προκύπτει κάτι καινούριο όσον αφορά τραυματισμούς ή προβλήματα, τέλος πάντων. Δηλαδή πέρα από τα γνωστά δεν έχει προκύψει κάτι άλλο, καθώς και ο Γιαννούλης και ο Βιερίνα συνεχίζουν να προπονούνται με την ομάδα. Δεν έχει προκύψει κάτι καινούριο. Ο Κρέσπο και ο Ζαμπά είναι εκτός, έτσι. Οπότε περιμένουμε να δούμε πράγματα που δεν θα μας κάνουν πολύ μεγάλη εντύπωση. Έτσι, προφανώς και αν υπήρχε θέμα με τον Γιαννούλη με τον Βιερίνια θα βλέπαμε καινούργια πρόσωπα και είναι αναμενόμενο. Από τη στιγμή που δεν γίνεται κάτι τέτοιο, είναι στο θέμα του, είναι στο χέρι του Φερέα το ποιος θα επιλέξει. Θα πούμε λίγο πιο μετά και αυτά. Γιατί ουσιαστικά σήμερα και αύριο είναι, ας το πούμε, προπονήσεις που συνήθως οι προπονητές δοκιμάζουν πράγματα. Αν και ο Φερέιρα γενικά ως τώρα δεν λειτουργεί έτσι. Δηλαδή. Δεν έχει δείξει ότι είναι αυτός που την Πέμπτη θα δοκιμάσει σχήμα και την Παρασκευή το Σάββατο απόγευμα. Δηλαδή συνήθως μπερδεύει τις ενδεκάδες στις προπονήσεις. Αλλά μια εικόνα πάνω κάτω την έχουμε. Αν δηλαδή μπορεί να υπάρχει ένα πραγματικό για τα άκρα της άμυνας, αν επιλεγεί να παίξει και η Βιερίνια ή όχι, και σε πιάνουν τη θέση. Και ένα ερωτηματικό πάλι, νομίζω για τη θέση του αριστερού χαφ, ίσως και του επιθετικού. Ίσως και το παιδικό θα πω, ξαναπώ, δεν ξέρω αν αλλάξει κάτι, αλλά ας το έχουμε και αυτό στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Δηλαδή, ουσιαστικά το πού θα παίξει ο Βιερίνια είναι ένα θέμα και εκεί θα φέρει κάποια αλλαγή. Είτε παίξει πίσω στην άμυνα, είτε στα δεξιά, είτε στα αριστερά, ένας από τον Γιαννούλη Μάτος. Αν δεν γίνει κάτι τέτοιο και παίξει πιο μπροστά, πιθανολογώς θέση του Μπίσεσβαρ για παράδειγμα. Έτσι. Το να είναι έτσι ο Βιερίνια στην ενδεκάδα. Και μετά τώρα, αν θα αλλάξει ο Φερέιρα το συντέρσκι με τον Ακπομ, είναι λίγο ερωτηματικό. Συνήθως ο Φερέιρα, επειδή πλέον είναι ένα σημαντικό διάστημα στην ομάδα, οπότε έχουμε μια εικόνα για τον Αμπέλ Φερέιρα, λειτουργεί. Δηλαδή τον Ακπομ τον έχει για τα παιχνίδια που θα χρειαστούν μεγαλύτερες μάχες, που μπορεί να είναι ένας κακός αγωνιστικός χώρος και όλα αυτά. Το Σφιντέρσκι τον έχει για τα παιχνίδια που θεωρεί ότι η ομάδα του θα έχει την πρωτοβουλία τη φάση που θα δημιουργήσει αυτά τη κάνει γκολ. Θα δούμε τώρα πώς θα λειτουργήσει σε αυτό το μάτς. Εγώ πιστεύω ότι έχει ένα προβάδισμα ο Σφιντέρσκι. Νομίζω ότι γενικά ο Σφιντέρσκι είναι λίγο πιο μπροστά από τον Ακπομ φέτος. Και γιατί έχει περισσότερα γκολ και γιατί γενικότερα μια αποτελεσματικότητα την έχει. Το θέμα είναι τι θα ζητήσει ο Πάκο από αυτό το μάτς, ή μάλλον τι θα του φέρει το παιχνίδι για να ξέρει τι χαρακτηριστικά θα χρειαστεί. Έτσι. Οπότε όσον αφορά την ενδεκάδα για το μάτς της Κυριακής. Δεν είμαστε σίγουροι, αλλά ένα μεγάλο μέρος της εικόνας αυτής το έχουμε. Έτσι, για να ξέρουμε πάνω κάτω που θα κινηθεί ο Φερέιρα. Το καλό είναι ότι η ομάδα είναι καλά. Δηλαδή δεν είναι από ένα διάστημα που και καλά αποτελέσματα έχει και σίγουρα καλύτερες εμφανίσεις από τις προηγούμενες. Εγώ δεν θα πω ότι έχει πολύ καλές εμφανίσεις, αλλά έχει καλύτερες εμφανίσεις από τις προηγούμενες. Και το μάτς που έχει μπροστά της είναι μια ευκαιρία να αφήσει πίσω τον Ολυμπιακό και να μπει με ένα προβάδισμα στα play-off. Μέχρι εκεί. Έτσι. Ακόμα και τώρα που μιλάμε σήμερα 20 Φεβρουαρίου 7:52, συνεχίζουμε να βλέπουμε χαμηλά τους τόνους από τον Ολυμπιακό. Δεν μπορώ να αποκλείσω ότι θα γίνει κάτι μέχρι την Κυριακή, έτσι. Αλλά γενικότερα μέχρι τώρα, αν εξαιρέσουμε όσα γίνανε στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αλυσμού τη Δευτέρα που ήταν αναμενόμενα να γίνουν, από πλευράς Ολυμπιακού γενικά δεν έχει ανέβει πολύ
Δεν έχω ανέβει πολύ τόνι μέχρι τώρα. Δεν ξέρω αν θα συνεχιστεί αυτό το πράγμα, ξαναλέω. Αλλά μιλάω για αυτό που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Ας περιμένουμε να δούμε, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Δεν μπορούμε να βάλουμε το χέρι μας στη φωτιά. Και το θέμα είναι την Κυριακή να πάνε όλα καλά, γιατί μην ξεχνάμε πλέον ότι και με τα παιχνίδια κυπέλου που έρχονται, έτσι, δηλαδή έχουν προσθεθεί δύο ακόμα πολύ σημαντικά ντέρμπι, το ένα στη Τούμπα. Είναι πολύ σημαντικό η Τούμπα να έχει μια καλή εικόνα. Να είναι γεμάτη και να μην έχει το κίνδυνο να τιμωρηθεί. Αν και νομίζω ότι αν δεν υπάρχει καμία πρόκληση, ή αν τέλος πάντων δεν υπάρχει καμία χοντρή πρόκληση, για να το πω έτσι, νομίζω ότι ο κόσμος του ΠΑΟΚ πλέον είναι πολύ ψαγμένος σε αυτό το κομμάτι και πολύ πιο ψηλιασμένος από ό,τι παλιότερα. Έτσι μου φαίνεται εμένα τουλάχιστον για αυτό το παιχνίδι της Κυριακής και γενικότερα των αγώνων που έρχονται με τον Ολυμπιακό και στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτά σαν μια πρώτη αναφορά για τα του ποδοσφαίρου. Έτσι υπάρχουν και άλλα γύρω-γύρω πράγματα που έχουν να κάνουν και με το ΠΑΟΚ TV. Ένα θέμα με τον Μάικη Γκαγκάτση που είχε μια εκδίκαση σήμερα. Γενικά υπάρχουν διάφορα ζητήματα τα οποία είναι στο προσκήνιο γύρω από το ποδόσφαιρο. Με σήμερα υπήρχε αυτή η εκδίκαση για το θέμα του τύπου που είχε βάλει τη μάσκα του Ιβάν Σαββίδη και υποτίθεται πετούσε ρούβλιο ως παίχτης Ξάνθης στο πρόσφατο Ολυμπιακός Ξάνθη. Πολύ χιούμορ πραγματικά, δηλαδή γελάσαμε πάρα πολύ. Και μάλιστα αυτό που υπόθηκε είναι ότι ο συγκεκριμένος ούτε μπήκε ούτε βγήκε από το γήπεδο. Υπόθηκε στη σημερινή εκδίκαση. Και ότι όταν έβγαλε τη μάσκα του έμεινε εκεί. Και γι' αυτό δεν συντρέχει λόγος στην πορεία. Ο Ολυμπιακός για αυτό το πράγμα είχε τιμωρηθεί με 30.000 ευρώ πρόστιμο συνολικά και για το συγκεκριμένο ήταν οι 20.000. Τα άλλα 10 ήταν από κάτι άλλο. Και στην απολογία είπε αυτά σήμερα ο εκπρόσωπος του Ολυμπιακού, τέλος πάντων. Μεγάλη επιτυχία. Πραγματικά οι άνθρωποι κρατάνε έτσι ψηλά τον πύχη που έχουν θέσει αυτοί. Λοιπόν, αυτά με το ποδοσφαίρο σαν μια πρώτη εισαγωγή. Λίγο μετά τις 8 θα πούμε περαιτέρω πράγματα για το ρεπορτάζ. Σήμερα είναι και Παρασκευή, έχουμε γεμάτο Σαββατοκύριακο και για τα τμήματα του ΑΣ. Οπότε λίγο πιο μετά θα μιλήσουμε και με τον Ραφαήλ Καϊδατζή να μας ενημερώσει για όλο το πρόγραμμα και για το τι έχουν μπροστά τους οι ομάδες. Μια που λέω για ΑΣ, και επειδή πολλές φορές όταν λέμε για ΑΣ μιλάμε για το βόλεϊ, γίνονται φοβερά πράγματα εκεί. Πάλι φυσικά με αφορμή τον Ολυμπιακό και αυτόν τον τελικό του τελικούς μάλλον του Link Up, μιας διοργάνωσης που μπορεί να μην είναι επίσημη, αλλά από τη στιγμή που ο Παναθηναϊκός πήρε τίτλο μετά από 10 χρόνια έχουν γίνει πάρα πολλά, και στο Ρέντι έγιναν πολλά και χθες έγιναν πολλά, και σήμερα υπάρχουν κάποιες φοβερές δηλώσεις του Δημήτρη Γιαννακόπουλου με αφορμή τέλος πάντων όσα γίνανε εκεί και ένα επεισόδιο που υπήρχε από οπαδούς, τώρα άγνωστους φίλους του Παναθηναϊκού τέλος πάντων, με μαύρα που ήταν μέσα στο γήπεδο. Το λέω γιατί η εικόνα αυτή από το βίντεο ήταν σοκαριστική. Δηλαδή ήταν οι φίλοι του Παναθηναϊκού με την ομάδα που πανηγύριζαν το τίτλο και ακριβώς παραδίπλα 50 τύποι με μαύρα που πήγαν να κάνουν φασαρία. Ήταν. Δεν έχω ξαναδεί κατά ανάλογο. Τέλος πάντων, με φοβερές δηλώσεις από τον Γιαννακόπουλο. Είναι η αλήθεια. Θα τις αναφέρουμε λίγο μετά για αυτές. Έχουμε να πούμε αρκετά για τον μπάσκετ, έτσι κι αλλιώς τα πράγματα δεν είναι τίποτα το φοβερό. Ο ΠΑΟΚ έχει ένα φιλικό αύριο στις 3.30 με τη Λάρισα. Φιλικό το οποίο δεν ξέρω σε τι συμπεράσματα μπορεί να οθήσει όταν υπάρχουν τόσο πολλές απουσίες. Θα τις πούμε ποιες είναι αυτές. Είναι αγωνιστικό το Σαββατοκύριακο, ή μάλλον αγωνιστικό το τριήμερο για τους διεθνείς. Το Μαργαρίτη, τον Μπεστ, τον Ρετ, παιχνίδια που έχουν μπροστά τους. Οπότε θα αναφερθούμε και σε αυτά σε λίγο. Μαζί μας φυσικά είναι η Στοίχημαν. Στοίχημαν έχουμε καθημερινά τις καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν στην αγορά. Μια πολύ μεγάλη γκάμα στοιχηματικών επιλογών κάθε μέρα. Ακόμα και σε μέρες που θεωρείται δεν υπάρχουν έτσι μεγάλα μάτς, η Στοίχημαν είναι εκεί για να σας δώσει πάρα πολλές επιλογές. Στη Στοίχημαν έχει επιστρέψει το σερί application. Μετά τη μεγάλη επιτυχία του κατά τη διάρκεια του Μουντιάλ της Ρωσίας, το στοίχημαν.gr επαναφέρει το πολυαγαπημένο παιχνίδι με έπαθλο 100.000 ευρώ. Κάθε μήνα εντελώς δωρεάν.
Το mobile application του Σερ είναι διαθέσιμο σε iOS και Android για όλους. Και επίσης μην ξεχνάτε ότι σε στοίχημα αν έχετε την εμπειρία του live casino 24 ώρες 24 7 ημέρες την εβδομάδα, έχετε ένα πλέον πολύ πιο γρήγορο έτσι τρόπο να παίξετε. Μιλάμε για cash out, live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service κάθε μέρα και πλούσιο παιχνίδι σε στοίχημα και καζίνο. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις από το στοίχημα.gr που είναι πάντα μαζί μας. Μαζί μας φυσικά είναι και το KB Easy με το Easy Router. Η εποχή του Web TV έχει έρθει. Γνωρίζετε όλοι εσείς το χρησιμοποιείτε. Όσοι θέλετε να βλέπετε είτε Web TV είτε έτσι να χρησιμοποιείτε υπηρεσία streaming, ότι κάποιοι παρακολουθούν έναν αγώνα από το Web TV χωρίς κανένα πρόβλημα, ενώ σε άλλους που έχουν την ίδια ταχύτητα του ίντερνετ κολλάει η εικόνα και ο ήχος. Σημαντικότερο ακόμα και από την ταχύτητα του ίντερνετ που φτάνει σε ένα χώρο είναι η διανομή του συσκευές που το ζητούν. Αυτό μπορεί να το κάνει το Easy Router, το οποίο είναι ένα εντελώς διαφορετικό router σε σχέση με τα αντίστοιχα του παρόχου σας. Εσείς επιλέγετε μέσα στο συγκεκριμένο router που θα δίνετε προτεραιότητα σε ποιες συσκευές και έτσι μπορείτε να παρακολουθήσετε Web TV χωρίς κανένα πρόβλημα. 23 12 31 34 34, και το Easy Router έρχεται στην πόρτα σας. Αυτά λοιπόν σαν μια πρώτη αναφορά της επικαιρότητος. Θα πάμε στο πρώτο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο για να δούμε περισσότερα όσον αφορά το ποδοσφαιρικό κομμάτι και να πούμε βέβαια. Τι είπα πριν ότι θα πούμε και για ΑΣ. Εγώ νόμιζα ότι ήταν Παρασκευή. Καλά θα ήταν. Πέμπτη σήμερα. Τσιγκνοπέμπτη. Λάθος τα είπα αυτά. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέψουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Συνεχίζουμε. Πάμε μέχρι και τις 9. Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Ομολογώ ότι σταμάτησε ένα θεάρεστο έργο από το φίλο και συνάδελφο Στέλιο Αναστασιάδη. Ωστόσο, το ρεπορτάζ πάντα τρέχει. Οπότε. Βέβαια. Τι να κάνουμε. Τώρα. Τι γίνεται. Πού θα πας μετά τις 9. Πουθενά, στο σπίτι τρέχοντας. Ωχ, μουρμούρα. Όχι. Ίσα. Μα γι' αυτό θα πάω κιόλας. Αλλιώς θα ήταν, δεν θα βγούμε λίγο, κατάλαβες. Ναι, ωραία. Αν υπάρχει συνεννόηση. Άμα σου έλεγα, δηλαδή, άμα σου έλεγα όλο και κάπου θα πάω, αντιλαμβάνεσαι ότι θα ήταν αυτό. Ενά τέτοια μέρα, σήμερα και τέτοια. Και εμείς μέσα και τα λοιπά. Ναι. Αλλά επειδή είναι το. Άμα δεν κάνουμε τίποτα βράδυ, σε πειράζει. Και ξέρεις από μέσα σου εσύ λες, πανηγυρίζεις, λες ναι, εντάξει, ό,τι θέλεις. Δεν είναι μέρα για έξω. Ναι, όχι, δεν είναι. Κοίταξε, εκτός από αυτό, φίλε, εγώ δεν μπορώ και τη φάση με το καρναβάλι, να σου πω την αλήθεια, με κουράζει λίγο. Και εγώ δεν είμαι φαν. Ναι. Από μικρός δεν είμαι, δεν ξέρω γιατί. Το κρέας δεν μας λείπει. Τρώμε 400 μέρες το χρόνο. Ναι. Εντάξει. Τέλος πάντων, όσοι είναι έξω, το φαγητό με μέτρο, Νίκο. Ναι, σωστά. Υπάρχει και αύριο, δεν είναι ότι τρώμε χωρίς αύριο. Σωστά. Και αύριο σωστά. Πάλι πασέτσι θα φάμε. Σωστά. Και σουβλάκια. Ναι. Να περάσουμε καλά όλοι. Λοιπόν, ναι. Ηρεμία και σήμερα. Αυτό έλεγα και εγώ πριν, ρε φίλε. Αυτό έλεγα και εγώ πριν. 7:52 το είπα. Ναι. Κάτι μεγάλο ετοιμάζεται, φίλε. Η ηρεμία πριν την καταιγίδα αυτή. Προφανώς και δεν είμαστε πολεμοχαρείς ή θέλουμε να τρέχουμε γενικότερα. Μακάρι να πάει έτσι μέχρι την Κυριακή. Μακάρι να πάει έτσι και μέχρι τέλος της σεζόν, αλλά αμφιβάλλω πολύ αν θα συμβεί αυτό. Η ουσία είναι ότι κυλάνε ήρεμα οι μέρες. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει με το σημερινό μας του Ολυμπιακού στις 10. Γιατί προφανώς. Αλλά κοίταξε, προφανώς και το συγκεκριμένο κομμάτι έχει θέσει πολύ ενέργεια εκεί. Ναι. Όχι μόνο από την ομάδα και την διοίκηση πάει ο Ολυμπιακός. Εντάξει, είναι ένα μεγάλο παιχνίδι. Τα λέγαμε και τις προάλλες μαζί. Μακάρι να διοπάω στην ίδια θέση. Θα δούμε το ματς. Έχει το ενδιαφέρον του. Συμφωνώ. Και σαν ποδοσφαιρόφιλοι, αλλά και να δούμε πώς θα διαχειριστεί ο Μάρτιν τα δύο μάτς. Εγώ νομίζω θα έχει στο μυαλό του και το μάτς με τον ΠΑΟΚ στο πίσω μέρος, όχι ότι θα είναι στο μπροστά. Εντάξει, και νομίζω έχει γίνει ένα πλάνο. Έλα. Ο Ολυμπιακός κατήγγειλε Ιβάν Σαββίδη και Μάκη Γκαγκάτση στην Επιτροπή Διοντολογίας πριν 12 λεπτά. Φίλε, τώρα τίποτα άλλο. Εγώ πριν είπα 19:52, το λέω τώρα. Είπα. Ισχύει δηλαδή για σήμερα 20 Φεβρουαρίου 19:52. Εντάξει. Ναι. Οι ερυθρόλευκοι με έγγραφό του κατήγγειλαν στην Επιτροπή τον Ιβάν Σαββίδη και τον Μάκη Γκαγκάτση επικαλούμενοι το άρθρο 67 του κώδικα διοντολογίας, το οποίο αναφέρει κάθε πρόσωπο που δεσμεύεται από αυτόν τον κώδικα μπορεί να υποβάλει μία καταγγελία σχετικά με πιθανές παραβάσεις του παρόντα κώδικα στο γραμματέα του ερευνητικού τμήματος. Οι καταγγελίες πρέπει να υποβάλλονται εγγράφως μαζί με τα διαθέσιμα αποδεικτικά στοιχεία. Η γραμματεία θα ενημερώνει το μέλος του ερευνητικού τμήματος σχετικά με την υποβολή καταγγελιών που θα ενεργεί υπό τις οδηγίες του. Στην παράγραφο 2 σημειώνει ότι δεν υπάρχει αξίωση για την έναρξη διαδικασιών λόγω υποβολής ορισμένης καταγγελίας. Τι να πω, ρε παιδιά.
Κοίταξε, θα απαντήσω όπως απάντησε κάποτε ο Άγγελος Αναστασιάδης σε ένα ερώτημα στην αδέρφη που ήταν 8 λεπτών. Ναι. Εντάξει, το ερώτημα και λέει ο Άγγελος, παλικάρι μου, δεν κατάλαβα τίποτα. Πήγε στην επόμενη ερώτηση. Εντάξει, δεν πολύ κατάλαβα. Ναι. Το διάβαζε και γρήγορα, ρε Σύνικο. Δεν είμαι αστυνομική τώρα. Όχι, ξέρεις τι. Δεν βγάζω ούτε κι εγώ άκρη. Και υποτίθεται ότι αυτό το θέμα έχει να κάνει με το κομμάτι πάω ξάνθη πολυδιοκτησία και δεν συμμαζεύεται. Ναι. Οκ. Okay. Εντάξει, οκ. Okay. Καταγράφεται και αυτό. Εντάξει, δεν είναι κάτι φοβερό πάντα στην αλήθεια. Εντάξει, ήθελα κάτι καλύτερο. Ξενερώνω με αυτό. Εντάξει, μπορεί ο Ολυμπιακός να κάνει κάτι καλύτερο. Ναι, δεν μπορεί να κάνει, εντάξει. Κοίταξε, θεωρώ ότι το κομμάτι αυτό θα μας απασχολήσει από Δευτέρα και μετά. Okay. Κυρίως το νομικό επιτελείο του ΠΑΟΚ και τον οργανισμό ΠΑΟΚ. Στην παρούσα φάση, εντάξει, σαφώς και οι νομικοί δεν έχουν την προσοχή στο παιχνίδι. Uh-huh. Αλλά όσο υπόλοιπος ΠΑΟΚ νομίζω έχει στραμμένη και την προσοχή. Στο μάτι Κυριακής. Ναι. Δεν είναι μια ιστορία που θα τελειώσει γρήγορα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ο Ολυμπιακός πέρα από τις εντυπώσεις προσπαθεί να κερδίσει και άλλα πράγματα. Είναι μια ιστορία που θα τραβήξει μάκρος. Να δούμε τώρα ποια θα είναι και η κατάληξη. Οκ. Okay. Mm-hmm. Γιατί καλά τα λέμε εμείς για την σοβαρότητα της Επιτροπής και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά ο Ολυμπιακός εκεί βάζει τον ΠΑΟΚ όχι συμπελάδες σε μια διαδικασία που καλύτερα να αποδείξει ότι δεν είναι ελέφαντας. Εντάξει, πάντα εγώ δίνω σημασία στο ποιος καταγγέλει τι. Οκ, δηλαδή αν ήμασταν στην δεκαετία του 40, αν ακούγες τον Χίτλερ να καταγγέλει ότι υπάρχει καταπάτηση ανθρώπινων δικαιωμάτων, ας πούμε, σε μια πόλη, θα έλεγες εντάξει, οκ, δεν είναι και πολύ σοβαρή η καταγγελία. Ναι. Τέλος πάντων, ξαναλέω, θα πρέπει οι διαδικασίες να τρέξουν από Δευτέρα, αλλιώς θα μας βρει η σεζόν μήνα Ιούλιο να παίζουμε τα play-off. Δεν ξέρω τι θα γίνει το θέμα. Mm-hmm. Γιατί τελειώνει πλάκα-πλάκα το πρωτάθλημα, πρώτη τελευταία αγωνιστική είναι. Θα πρέπει λίγο και οι δικαστές και όλοι οι εμπλεκόμενοι να τρέξουν τις διαδικασίες για να τελειώσει αυτή η ιστορία να πάμε στα play-off. Γιατί είναι δεδομένο ότι μερικοί θα προσπαθήσουν να βάλουν φρένο στα play-off και γενικότερα στο πρωτάθλημα. Mm-hmm. Και νομίζω ότι μέχρι αύριο, αν δεν κάνω κάποιο λάθος, είναι να υπάρξει η απόφαση που έχει να κάνει με το κομμάτι της προσφυγής του ΠΑΟΚ στο διοικητικό εφετείο για αυτό το θέμα. Δηλαδή, νομίζω ότι μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας είναι να υπάρχει κάποια απόφαση. Είναι αυτό το πιθανότερο, κομμάτι. Έτσι, το πιθανότερο και το λέγαμε εδώ και με τον Γρηγόρη τον Ατρίδη, ότι αν είναι να βγει μια απόφαση άμεσα και λέγανε ότι μπορεί να είναι και μέσα και σε 5 μέρες. Οπότε, αν σκεφτούμε ότι έγινε τις προηγούμενες μέρες. Είναι πιθανό, ναι. Το περιμένουμε και αυτό. Στη λογική αύριο είναι μια μέρα. Να ξαναπάει η υπόθεση στη Super League, έτσι μετά την αναβολή, γι' αυτό το λέω. Ναι, είναι μια μέρα αύριο που θα έχει τρέξιμο για τον τόπο της Ξάνθης. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ θα το δει από Δευτέρα. Ναι. Ποια θα είναι τα δεδομένα μέχρι τότε και πώς θα διαμορφωθούν. Mm-hmm. Αλλά ξαναλέω, όλη η ομάδα πλην των νομικών είναι αφοσιωμένη στο μάτς Κυριακής. Ναι. Γιατί όλα γίνονται στο τέλος της ημέρας για να χάσει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Εντάξει, και ο Ολυμπιακός θεωρεί ότι όλο αυτό θα φέρει μια αναστάτωση, δεν το έχει καταφέρει μέχρι στιγμής. Θα δούμε τι άλλα τρίκ θα κάνει νομικά ή οτιδήποτε άλλο, εντάξει, αυτά παίρνουν άριστα ή του Ολυμπιακού, για να διαταράξουν λίγο το κλίμα στην ομάδα. Mm-hmm. Αλλά νομίζω ότι η δική μου αίσθηση είναι αυτή, ότι όλα αυτά που έχουν γίνει έχουν συσπυρώσει ακόμα πιο πολύ και τον κόσμο και την ομάδα. Δηλαδή έχουν δώσει στην ομάδα ένα απαραίτητο νεύρο που της έλειπε σε πολλά παιχνίδια φέτος. Δηλαδή όλη αυτή η κουβέντα ότι ο ΠΑΟΚ ευνοείται σκανδαλωδώς σε κάθε παιχνίδι ανεξάρτητα αν δεν έχει αφορμές κάποιος να το πει και όλα αυτά με δικαστήρια, με στάσεις, με καταγγελίες νομίζω έχουν αντίκτυπο θετικό και στην ομάδα μέχρι στιγμής. Ναι, κοίταξε. Τουλάχιστον εγώ αυτό αφουγκράζομαι. Και επειδή πολλοί από την ομάδα έχουν ζήσει και τα προηγούμενα χρόνια όσα γίνανε, νομίζω ότι τους πεισμώνει περισσότερο, ξέρω εγώ, τους βάζει μεγαλύτερο κίνητρο. Νομίζω ότι αυτό σημαίνει, ναι. Και ο κόσμος είναι περισσότερο έτσι πορωμένος. Mm-hmm. Όχι ότι θα ήταν χαλαρός την Κυριακή, αν όλα πήγαιναν ομαλά, αλλά όλα αυτά που έχουν γίνει, εντάξει, έχει καταλάβει Νίκο και ο τελευταίος φίλος του ΠΑΟΚ το τι ακριβώς παίζεται. Ναι, γενικά, πολλά, δηλαδή, γενικά ο κόσμος το τελευταίο μήνα, μετά από ό,τι έγινε με την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού, θα έλεγα ότι ταιριάζει αρκετά το στην πρίζα. Είναι όντως στην πρίζα. Και δεν το λέω για κακό. Στην πρίζα εννοώ έτοιμος σε εγρήγορση, να το πω έτσι. Ναι, και δεν είναι μόνο η Επιτροπή, εντάξει. Μας έχει δώσει πάρα πολλές αφορμές και ο Λευτέρης Αυγεννάκης. Mm-hmm. Είναι η αλήθεια. Από το κάνει αυτή η ψυχή, Λευτέρη. Κοίταξε, πριν από λίγες μέρες κάτι πίτες έκοβε.
Δηλαδή πρέπει να έχει κόψει πάνω από 500 το τελευταίο μήνα. Ναι. Και κάτι επιτροπές βλέπω συστήνονται περί Ολυμπιακούς ιδεώδες και αυτό και μαζεύονται στο ΆΚΑ. Ήρθαμε πολύ κοντά στο Ηράκλειο Στέργιο με τον Υπουργό Αθλητισμού. Ναι. Πολύ κοντά, σε απόσταση από νωρίς ήρθαμε. Και του έλεγε μια κυρία και εμείς σας ψηφίσαμε. Του έλεγε το χαιρετό. Βέβαια, καμάρι. Ναι, ναι. Αλίμονο, αλίμονο. Αλλά στην Κρήτη ήταν πολύ άνθρωπο. Ναι. Δεν είχε ούτε γύρω-γύρω τίποτα. Ήταν χαλαρός, όπως πάει για καφέ, ας πούμε, στο Ηράκλειο. Εντάξει, στο περιβάλλον το. Ναι, ναι, οκ. Okay. Στην εκλογική του περιφέρεια. Ναι. Πάντως εντάξει, έχει δουλειά. Θα λέω κάτι, επιτροπές δημιουργούνται, κάτι μεγάλα λόγια για τον αθλητισμό στην Ελλάδα. Ορίστε. Έκανε και μια συνάντηση και με τον Άρη σήμερα για το παλέ. Σήμερα είναι ή αύριο. Είναι να κάνουμε. Ναι, σωστά, έχεις δίκιο. Νομίζω και εγώ αύριο. Ναι, σωστά το με διορθώνεις. Ναι. Εντάξει. Τι θα πω για τον Υφυπουργό, ας τον καλύτερα. Εκεί που είναι. Έχει δώσει πάρα πολλές αφορμές. Αποδεικνύεται ακόμα και αυτό ότι μπήκε σε δυσμένη. Εγώ τα ακούω Βερεσένικο. Δηλαδή μερικοί θέλοντας να καλύψουν τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Τον παρουσίασαν ότι έβαλε στην άκρη τον Αυγενάκη και εγώ δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Εγώ όταν έχω δυσαρέσκεια μεγάλη για κάποιον, το βγάλω στην απέξω 100%. Ναι. Εντάξει, άρα αφού παραμένει στη θέση του, δεν με απασχολεί εμένα αν έχει μικρότερη ατζέντα ή όχι, παραμένει στη θέση του και μια χαρά υφυπουργός είναι, άρα το παραμύθι ότι δεν ήξερε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και πάει να σώσει τα σημάδευτα, εντάξει, θα στα πούν σε άλλους. Mm-hmm. Νομίζω. Mm-hmm. Αυτή είναι έτσι, η ταπεινή μου άποψη. Τέλος πάντων, όλοι αυτοί μας απασχολούν όλα αυτά τα χρόνια. Τα πρόσωπα αλλάζουν μόνο. Εγώ δεν θυμάμαι έστω και έναν υφυπουργό αθλητισμού να έβαλε τη σφραγίδα του και να βελτίωσε λίγο τον αθλητισμό γενικότερα ή το ποδόσφαιρο ειδικότερα. Τα πρόσωπα αλλάζουν και εξακολουθούμε να ασχολιόμαστε με δίκες, που εκκρεμούν, που είναι πάρα πολλές στη χώρα. Εχθές προέκυψε ότι 15 μάτς, λέει, που είχαν την ταμπέλα των στημένων ερεύνησε η Επιτροπή, δεν βρήκε καμία απόδειξη. Εντάξει, και το Ολυμπιακός Ξάνθη πήρε ένα βολή επαορίστων. Κάποια στιγμή, θα το κοιτάξουμε και αυτό, δεν έχουμε πολύ φόρτο, δεν είναι πράγματα απλά, όπως έχει πει ο Χρήστος, έχουν και άλλες δουλειές οι άνθρωποι της Επιτροπής. Βέβαια, έτσι δεν έφυγε. Δεν είναι μόνο η Επιτροπή. Έτσι. Αλλά όταν ήταν να βγάλουν την απόφαση, στρώσανε. Προτεραιότητες, φίλε, στη ζωή είναι σημαντικό πράγμα. Προτεραιότητες, σε όλα τα επίπεδα. Βέβαια. Στο τριήμερο εκείνο τα παρατήσαν όλα προφανώς. Δουλεύανε μέρα νύχτα. Η Μαρούπα Αρκούντης και όλα τα παιδιά τώρα έχουν και άλλες δουλειές, δεν μπορούν να δικάσουν υποθέσεις. Τέλος πάντων, αυτή πολύ μεγάλη ιστορία για το τι εξυπηρετεί η Επιτροπή συγκεκριμένη. Η αλήθεια είναι ότι και τα προηγούμενα χρόνια έκανε ατασταλίες και αποφάσεις πέρα από κάθε λογική. Απλώς και επίσης αλήθεια είναι ότι δεν είχε φτάσει στα μέρη μας για να ασχοληθούμε εμείς. Δεν είχε γίνει κάτι τόσο χοντρό, ναι, σωστά, σωστά. Δηλαδή όσοι ασχολιόντουσαν, γιατί βρέθηκαν οι ομάδες τους στα χέρια της Επιτροπής, έχουν να πούνε πολλά για τη Μαρούπα και τους εκάστοτε, τα εκάστοτε μέλη της Επιτροπής. Εμείς δεν είχαμε να ασχοληθούμε με τον Ιβά Σαββίδη και την οικονομική του φερεγγιότητα, με άλλες υποθέσεις που βασανίζουν άλλες ομάδες, όχι άδεια, τα έγγραφα, οι φάκελοι, οι ενημερώτες κτλ. Αλλά μαθαίνουμε τώρα τι εστί και η κυρία Μαρούπα και ο Σαρκούδης και ο Θαραντούρης και ο Χαρούλης και ο Γιάννης Πάριος. Τέλος πάντων, ας ξαναγυρίσουμε στο παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό ότι αυτό που λέγαμε και χθες, και ο Βιερίνα και ο Γιαννούλης κατέγραψαν και σήμερα μια κανονική προπόνηση. Οπότε νομίζω ότι θα είναι 100% βασική. Έχει το ενδιαφέρον πού θα αγωνιστεί ο Βιερίνια. Ναι. Αν θα πάει με την υπεπατημένη λογική που βγήκε σε καλό στον ΠΑΟΚ, των δύο μάτς με τον Παναθηναϊκό στο κύπελο, Βιερίνια δεξί μπακ, ή θα επαναφέρει το Μάτος και θα βάλει τον Βιερίνια μπροστά από τον Γιαννούλη. Και κατά τα άλλα, εντάξει, συνεχίζει η ομάδα απρόσκοπτα να προετοιμάζεται για το παιχνίδι. Εντάξει, δεν νομίζω να απασχολεί από τώρα τον ΠΑΟΚ στην ομάδα του το ότι θα παίξει τον Ολυμπιακό άλλες δύο φορές στα κοντά και άλλες δύο λίγο πιο μακριά. Όλη η προσοχή είναι πάνω στο πρόγραμμα, είναι αυτό, έτσι βγήκε. Οπότε ναι, δεν μπορεί να σκεφτεί κάτι άλλο. Ούτε υπήρχε κάποια ομάδα πολύ αδύνατη που την περίμενε ο ΠΑΟ και τώρα λέει ότι έχει μια δύσκολη κλήρωση. Σωστά. Η κάθε ομάδα έχει τις δικές της δυσκολίες. Δηλαδή και η ΑΕΚ είναι σε καλό φεγγάρι. Δεν φαίνεται να είναι την παρούσα χρονική στιγμή εύκολος αντίπαλος.
όχι, γενικά, μας βγάλει τα μάτια. Γενικά, αλλά, ρε παιδί μου, είναι πώς ήταν ο Παναθηναϊκός όταν τον πέτυχε ο ΠΑΟΚ στο κύπελο. Κάτι ανάλογο, δηλαδή είναι σε ένα καλό momentum, όπως και το κάνουμε. Ναι, απλώς η ΑΕΚ έχει πιο ποιοτικούς παίκτες και πιο έμπειρους στον Παναθηναϊκό. Συμφωνώ, συμφωνώ. Έχει, πώς το κάνουμε, εντάξει, έχει ποιότητα και ο Μάνταλος είναι έμπειρος και ποιοτικός. Μέχρι ένα σημείο, εντάξει, όχι κάτι φοβερό. Υπάρχει και ο Αραούχο, υπάρχει και ο Βράλιας. Τέλος πάντων, έχει 5-6 παίκτες που είναι υπολογίσιμοι. Ο Καρέρα, από ό,τι φαίνεται, κάνει καλή δουλειά. Άρα και η ΑΕΚ είναι δυνατός αντίπαλος και θα ήταν δυνατός αντίπαλος αν ο ΠΑΟΚ έπεσε πάνω της. Ναι. Ο Άρης, εντάξει, είχε, θα είχε τις ιδιαιτερότητες ενός τοπικού, έτσι, αγώνα με τοπικό χαρακτήρα. Και κοίταξε ο ΠΑΟΚ πολύ ενέργεια. Είναι λογικό. Εντός και εκτός γηπέδου. Και εκτός και εκτός, βέβαια. Και εμείς μαζί με την ομάδα. Σωστά. Εγώ από το πρωί, έτσι, το έχω πει 10 φορές. Υπάρχει Θεός, μας απάλλαξε 1,5 μήνα από το να ασχολιόμαστε με το ΠΑΟΚ Άρης. Δηλαδή όσο δεν έχουμε ασχοληθεί τελευταία. Αλλά και 5 μάτς, ρε φίλε, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Δεν είναι και λίγα. Είναι 5, ρε φίλε. Και πρόσεξε, όπως βγαίνει και στην ομάδα και στις ομάδες κούραση, βγαίνουν και σε αυτούς που καλύπτουν τις ομάδες. Δηλαδή είμαστε στο τέλος της σεζόν σιγά-σιγά. Πάμε προς τα εκεί. Δηλαδή υπάρχει μια πνευματική κούραση σιγά-σιγά. Ναι, αλλά δεν έχουμε όλοι Νίκο στον περίγυρό μας Ολυμπιακούς να μας ζαλίζουν το κεφάλι. Έχεις δίκιο σε αυτό. Έχεις δίκιο. Δεν έχουμε. Ναι. Γιατί δεν είναι μόνο ο φίλος μου ο Χρύσανθος. Ναι. Που τραγουδούσε σήμερα Αριανά να φέρουμε στο κύπελο. Δίχως να σκεφτεί ότι με την πολύτιμη βοήθεια η χολήπτη του Λίμπερο έχουμε το ηχητικό στο κινητό πλέον. Εντάξει. Και υπόσχομαι ότι αν κάτι δεν πάει καλά για τον Άρη, γιατί αυτό τον έλεγα με πολύ αγάπη, ότι μην προτρέξει, ρε παιδί μου, δεν είναι καλό. Ναι. Εντάξει, θα ξαναπώ την ιστορία ότι δεν υπήρχε άνθρωπος το 14 που να μην βγει φωτογραφία με το κύπελο Ελλάδος, στο ΆΚΑ. Μεταξύ των οποίων και εγώ, αλλά εγώ είχα το μυαλό να μην την ανεβάσω. Εντάξει, και μετά ήρθε ο Μάρκους και κατεβάζανε φωτογραφίες με ταχύτητα φωτός. Τον Ντόρτι έγραψε, ναι, σωστά. Δηλαδή καταλαβαίνεις, μην το προτρέχεις και πριν το τελικό αυτό το κύπελο κτλ. Ναι. Και τις επόμενες χρονιές δεν έχω πλησιάσει, δεν με απασχολεί. Πριν το τελικό το τρόπαιο και τι ωραίο που είναι και δώσει φωτογραφίες κτλ. Τέλος πάντων, ο ΠΑΟΚ, εντάξει, σαφώς και δεν είναι, κανείς δεν εκφράζει σιγουριά ότι θα περάσει τον Ολυμπιακό με βεβαιότητα, θα είναι πάρα πολύ δύσκολα παιχνίδια. Είναι καλό για τον ΠΑΟΚ ότι... Νομίζω ότι αν θέλουμε να το πάμε σε εκείνα τα παιχνίδια, συγγνώμη που σε διακόπτω, νομίζω ότι ένα στραβό μπορεί να βρει ότι η ρεβάνση είναι εκεί. Δηλαδή αντιλαμβανόμαστε ότι σε περίπτωση που υπάρχουν δύο νίκες του ΠΑΟΚ στην Τούμπα, σε κύπελο και πρωτάθλημα, σε πρωτάθλημα αρχικά και σε κύπελο στην πορεία, και η πρόκριση, εντάξει ρε παιδί μου, η λογική λέει δεν θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ 2 Μαρτίου 3 τον Ολυμπιακό εδώ 4-0, δεν είναι. Θα είναι ένα σκορ ακόμα και να κερδίσει. Όχι, αλλά μπορεί να τον κερδίσει 2-0. Ναι, θα είναι ρε παιδί μου σκορ, το οποίο η λογική λέει ότι η ρεβάνς θα παίζεται, ό,τι και αν είναι. Έτσι. Οπότε να πας να παίξεις ρεβάνς. Βάσει τη λογική, ναι, δηλαδή δύσκολα θα. Σκάκης. Επίσης, Στέργιο, βοήθαμε λίγο. Όταν θα παιχτεί η ρεβάνς του κυπέλου, τα πλέον θα έχουν ολοκληρωθεί. Είναι λίγο πριν το τέλος του πλέον. Δεν ξέρω ακριβώς που είναι. Νομίζω, δεν το νομίζω ακόμα είναι το... λίγο πριν το τέλος. Έτσι νομίζω. Δεν έχω πάει ακόμα να τα βάλω κάτω και να βγάλω πρόγραμμα. Ναι. Φαίνεται λίγο μακρινό το σενάριο, δηλαδή έχει πέσει και η δική μας ενέργεια πάνω στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός της Κυριακής. Ναι. Αλλά είναι καλό, παιδί μου, αν έχεις ένα προβάδισμα και οι συγκυρίες και γύρω-γύρω, δηλαδή παίζεις για το πρωτάθλημα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και πας στο καλεσμένο να πάρεις πρόκριση, είναι πολύ δύσκολο. Όχι αγωνιστικά, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Μιλάω για το κομμάτι του. Και μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός έχει και τη ρεβάνς με την Arsenal. Ναι, οκ, ναι. Εντάξει, οπότε και άλλη ενέργεια εκεί. Κοίταξε, ένα είναι τα βήματα. Νομίζω είναι πολύ μεγάλο διακύβευμα για τον ΠΑΟΚ το Κυριακάτικο. Ναι, να δώσει απαντήσεις, ναι, ο κόσμος να στηρίξει την ομάδα, εντάξει. Αλλά νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει πολλά περιθώρια να μην δεν κερδίσει. Αν το πιάσουμε δηλαδή καθαρά αγωνιστικά και αφήσουμε όλα τα υπόλοιπα απ' έξω, όσο μπορεί να γίνει αυτό, ο ΠΑΟΚ όντας στο μείον 2 πρέπει να κερδίσει. Ναι. Εντάξει, θα είναι μεγάλο ψυχολογικό αβαντάζ για τον Ολυμπιακό, αν φύγει αήττως και κρατήσει το μείον 2. Και δεν συζητάω καν το σενάριο να φύγει νικητής. Εγώ το έλεγα από τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, ότι παρότι έλεγε ο Σταύρος ότι το πρωτάθλημα θα κρυθεί στα play-off, εγώ νομίζω ότι μια διαφορά των 5 βαθμών, για παράδειγμα, για οποιαδήποτε ομάδα, ΠΑΟΚ ή Ολυμπιακού, είναι δύσκολο να καλυφθεί. Θα υπάρχει πολλή πίεση. Δηλαδή η ομάδα που θα είναι στο μείον 5 θα πρέπει να κερδίσει το βασικό της αντίπαλο και μέσα και έξω. Ναι.
Άρα καλό θα είναι για τον ΠΑΟΚ. Συντότι στα play-off θα έχει να παίξει αρκετά ντέρμπι, έτσι όπως και το κάνουμε. Ό,τι και αν παίζεται, ναι. ό,τι και αν μπορεί ο Άρης να είναι τρίτος, ξέρω εγώ, τέταρτος, πέμπτος, ό,τι και αν είναι, θα είναι ντέρμπι. Με τον Παναθηναϊκό για παράδειγμα, ξέρω εγώ, με την ΑΕΚ. Ναι, και πάντα όταν μια ομάδα όπως ο Ολυμπιακός στην Κυριακή θα παίξει για δύο αποτελέσματα, εντάξει, είναι μαξιλαράκι. Mm-hmm. Όπως ήταν, σου θυμίζω, το αντίστοιχο στο πρώτο γύρο. Ναι. Ο ΠΑΟΚ βρέθηκε ξαφνικά να μην παίζει μόνο για την νίκη, mm-hmm. λόγω της ισοπαλίας του Ολυμπιακού στη Νέα Σμύρνη, απρόσμενη. Mm-hmm. Είναι διαφορετικό να νιώθεις ότι υπάρχει περίπτωση να ξεφύγει ο αντίπαλος. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να κερδίσει πρώτα απ' όλα, ξαναλέω, για βαθμολογικούς λόγους. Και όλα τα υπόλοιπα εννοείται πως έρχονται. Και ψυχολογική ανάταση για τους παίκτες του ΠΑΟΚ, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός έχει να κερδίσει τον ΠΑΟΚ από το παιχνίδι του Όσκαρ Γκαρθία, που έμεινε στα χαρτιά ως 0-3. Ναι, σωστά. Και πολλοί ξένοι συνάδελφοι, γιατί δεν είναι υποχρεωμένοι να θυμούνται τι και πώς, το θεωρούν σαν νίκη. Δηλαδή σε κατά καιρούς αφιερώματα γράφουν ότι ο Ολυμπιακός πέρασε με νίκη 3-0. Mm. Βλέπουν απλά μια καρτέλα με ένα σκορ. Mm. Εντάξει. Mm. Από εκείνο το παιχνίδι ο Ολυμπιακός δεν έχει κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Mm-hmm. Άρα νομίζω ότι σε συνδυασμό και με το αποτέλεσμα το σημερινό, εγώ δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να αντέξει πίεση ο Πέδρο Μάρτινς. Δηλαδή καλά τα λένε και στον Ολυμπιακό ότι βρήκαμε τον άνθρωπό μας, αλλά πάντα έτσι είναι δύσκολο καράβι και ο Ολυμπιακός. Ναι, δεν ξέρω τι μπορεί να αποτύξει με δύο ήττες για παράδειγμα. Δεν έχει το αποτέλεσμα που θέλεις, θα σου πω εγώ τι άνθρωπο έχεις βρει. Και όχι μόνο για τον Ολυμπιακό. Δηλαδή, αυτό ισχύει για όλες τις μεγάλες ομάδες που διεκδικούν πράγματα. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Εδώ υπήρχε πίεση πάνω στον Λουτσέσκο όταν πήγαινε η ομάδα τρένο. Ναι, φυσικά. Όχι τον πρώτο καιρό. Φυσικά. Άρα δεν ξέρουμε, μία ήττα σημερινή πιθανή σήμερα με την Arsenal και μία ήττα στην Τούμπα μπορεί να προκαλέσει τριγμούς και σε ό,τι αφορά τον Πορτογάλο. Ναι. Αυτά είναι θέματα που θα τα δει ο Ολυμπιακός, εντάξει. Ο ΠΑΟΚ, ξαναλέω, νομίζω ότι έχει ποιοτικότερη ομάδα. Έχει παίκτες με μεγαλύτερη προσωπικότητα και οντότητα, δηλαδή δεν είναι και πολλοί παίκτες του Ολυμπιακού που έχουν φάει με το κουτάλι αυτά τα ντέρμπι και λέει ότι στα δύσκολα θα βγουν μπροστά. Εμένα αυτή την αίσθηση μου βγάζει ο Ολυμπιακός και φέτος. Δηλαδή δεν έχει παίκτες κολόνες όπως σε προηγούμενα χρόνια. Mm. Που ανεξάρτητα αν υπήρχε παράγκα ή όχι που υπήρχε και παραυπήρχε, είχε και 5-6 παίκτες με πολύ δυνατή προσωπικότητα. Mm. Όπως και αν το κάνουμε. Mm-hmm. Υπήρχε ένας Τζόρντεβιτς, υπήρχε ένας Ανατολάκης. Υπήρχαν παίκτες δηλαδή που στα δύσκολα κουβαλούσαν την ομάδα. Αυτός ο Ολυμπιακός, ξαναλέω, νομίζω ότι θα παίξει μεγάλο ρόλο η κούραση. Έτσι έτυχε η δουλειά, ενοημένος θεωρητικά ο ΠΑΟΚ, μη ευνοημένος ο Ολυμπιακός, νομίζω ότι η ομάδα θα πάει όπως πρέπει να πάει για να δούμε την Κυριακή ένα παιχνίδι, ελπίζουμε, και να μην καλύψει τον Νίκο άλλα γεγονότα. Ναι, σωστά. Σωστά. Και θα πρέπει, το λέω με κάθε ευκαιρία, θα πρέπει η ΠΑΟΚ να προετοιμαστεί και για το πιο τρολό σενάριο. Δεν υπάρχει ένα σενάριο που μπορώ να πω εγώ σαν Στέργιος, αποκλείται να γίνεις. Δεν θα το κάνει ο Ολυμπιακός. Θα το κάνει. Χωρίς τσίπα, χωρίς να ντρέπεται, χωρίς τίποτα. Η δουλειά να γίνεται. Αυτό είναι το μότο του Ολυμπιακού. Εντάξει. Οι άνθρωποι πανηγυρίζουν οι πρωταθλήματα που κρίθηκαν με ένα offside του Κατσουράνη 5 μέτρα. Και ρωτήσει φίλο του Ολυμπιακού, θα σου πει όχι, δεν θυμάμαι κάτι. Δεν θυμούνται τη Ριζούπολη. Άρα είναι γενικώς ένας οργανισμός που δεν φοβάται την λαϊκή κατακραυγή. Δεν τους νοιάζει. Άρα λοιπόν, όσο ο κόσμος περιμένει αντίστροφα για να βρεθεί η Κυριακή στην Τούμπα, από νωρίς το μεσημέρι έχω την εντύπωση. Mm-hmm, ναι. Δηλαδή η πραγματική τσικνοπέμπτη θα γίνει την Κυριακή για τους φίλους του ΠΑΟΚ, mm-hmm. στα πέριξη της Τούμπας. Τόσο προετοιμασμένη πρέπει να είναι και η ΠΑΟΚ. Ξαναλέω για κάθε ενδεχόμενο. Δεν υπάρχει ένα σενάριο που εγώ μπορώ να το αποκλείσω. Mm-hmm. Ας ελπίσουμε να γίνουν όλα όπως πρέπει να γίνουν, να μπουν οι δύο ομάδες στο χορτάρι και να δούμε ένα σπουδαίο ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Γιατί είναι οι δύο καλύτερες ομάδες στην Ελλάδα. Mm. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια τρίτη ομάδα που μπορεί να την συναγωνιστεί τη δεδομένη χρονική στιγμή. Mm-hmm. Στέργιο, πριν κλείσουμε, θεωρείς η τοποθέτηση θα τους βάλω τις κουκούλες πολύ βαθιά στον λοκό, τέλος πάντων, είναι μια ψύχρεμη τοποθέτηση ενός ισχυρού άνδρα συλλόγου. Εγώ χαρακτήριζα ψύχρεμη, δηλαδή, εντάξει. Πώς το λέτε? Και έτσι και είναι το καλό, ότι τίποτα δεν προμηνύει ότι θα έχουμε την εξέλιξη. Εντάξει, τον είδα λίγο τσιτωμένο, γιατί έπεσα πάνω στο βίντεο εγώ αρχικά και δεν είδα κάποιο κείμενο. Ναι. Εντάξει, και
Δεν είχα τι να κάνω, λέω κάτσε να δω το βίντεο, έτσι λέω μικρό, ήταν 21 λεπτά. Ναι. Μαζί με τις ερωτήσεις. Βλέπεις την εικόνα μαζί με το τσιγάρο καταρχάς και λέει. Τσιγαράκι εδώ, εκεί στην αρχή, ψωμί, εντάξει. Ναι, έχει ψωμί. Τασάκι, τσιγαράκι ο πρόεδρος. Ναι. Οκ. Okay. Και μετά το 15 λεπτό αρχίζει, φορτώνει και λέει αυτό το πράγμα, θα του βγάλω στις κουκούλες. Και πολύ βαθιά κιόλας. Έχει το σημασία τον Πολύ βαθιά, δεν είπε βαθιά, το πολύ βαθιά. Πολύ βαθιά, το τόνισε έτσι με στόχο ο πρόεδρος. Τους χαρακτήρισε κάπως. Ναι. Αυτά τα 50%. Ναι, ναι. υπάρχει θέμα και εκεί. Ναι, ψύχρεμα. Υπάρχει θέμα και εκεί πάντως. Έλεγα πριν ότι είδα την εικόνα των πανηγυρισμών και των 50 αυτών που μπήκανε μέσα. Και φίλε, δεν ξέρω αν το έχεις δει. Δηλαδή, είναι καμιά 200-300 οι οποίοι πανηγυρίζονται με την ομάδα τους, έτσι τον τίτλο. Οκ, okay, ρε παιδί μου, άλλο σου λέει δεν είναι τίποτα αυτό. Οκ, okay, είχα να πάρω 10 χρόνια κάτι, το πανηγυρίζουν. Καλά κάνουν οι άνθρωποι. Και ακριβώς από δίπλα, μέσα στον αγωνιστικό χώρο, δηλαδή τώρα μιλάμε για απόσταση 10 μέτρων 20, είναι αυτοί 50. Δεν είναι ότι πήγαν έξω από το γήπεδο, ας πούμε, και περίμεναν. Κάνανε ντου εκεί. Κοίταξε, προφανώς από ό,τι μου λένε γνωστοί μου που ξέρουν του Παναθηναϊκού, αλλά και αυτοί επιδερμικά, δεν έχω κάποιον να πει από μέσα, υπάρχουν πολλά θέματα. Ναι, ναι, υπάρχουν σίγουρα. Μεταξύ ναι. συγκεκριμένων οπαδών και του Δημήτρη Γιαννακόπουλου, ναι. Νομίζω οποιοδήποτε άλλο. Μπορεί να σκεφτόταν και την αποχώρηση. Ναι. Δεν το συζητάμε. Ναι. Αλλά νομίζω ότι έχουν την ατυχία οι συγκεκριμένοι να πέφτουν πάνω στον Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Ναι. Που δεν τον βλέπω άνθρωπο να δέχεται την ήττα. Όχι, σίγουρα. Απλά και αυτή για να φτάσει. Και είναι φυσικά και ισχυρός, εντάξει, και μπορεί να πουλάει και τρέλα και να μιλάει έτσι. Δηλαδή, άλλος μεγαλομέτωχος μπορεί και να έχει φύγει τώρα που μιλάμε. Ναι, ναι. Αν μιλούσε για μερίδα του κόσμου. Που μιλάς στην ιστορική θύρα 13 και τα λοιπά, μπορεί να είχαμε και κινητοποιήσεις. Mm. Εντάξει, είναι φαινόμενα, τι να πω, δεν ξέρω, δεν θα πω τίποτα γιατί δεν ξέρω την όλη ιστορία. Και τι υπάρχει από πίσω και γιατί υπάρχει αυτή η κόντρα, αλλά νομίζω ότι θα έχει και άλλα επεισόδια. Αλλά να το πάρουμε λίγο πιο χιουμοριστικά, εντάξει. Ελαδάρο Ολένικο. Ναι. Στάθμισε όλες τις επιλογές του και έβγαλε τα επιχειρήματά του τέλος πάντων. Ωραία, μπορώ να πω και εγώ. Μπορώ να λέω και εγώ αυτή την έκφραση, ας πούμε. Φυσικά, γιατί όχι. Φυσικά. Δηλαδή, αν με νευριάσει κάποιος στον αέρα, ας πούμε. Εννοείται. Θα πάρω το μικρόφωνο. Φωτογραφίζει. Στέργιο, να είσαι καλά, φίλε. Όχι, γενικά μιλάω. Οκ. Να είσαι καλά. Πραγματικά μιλάω γενικά, δεν έχω μυαλό μου κάποιον. Καλό σου βράδυ, φίλε, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, αυτά από τον Στέργιο Αναστασιάδη. Έτσι και για την κουβέντα την ποδοσφαιρική, για όλα τα γύρω εκεί. Εμείς πάμε κατευθείαν στο διάλειμμα, γιατί τραβήξαμε παραπάνω όπως κάνουμε πάντα και με τον Στέργιο. Επιστρέφουμε σε λίγο για το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Εδώ συνεχίζουμε μέχρι και τις 9. Νίκος Μουσκοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Είπαμε αρκετά για το ποδοσφαιρικό κομμάτι. Τελευταίο έτσι, κομμάτι της εκπομπής. Πάντα το αφιερώνουμε έτσι λίγο στα γύρω-γύρω, σε ό,τι υπάρχει από μπάσκετ. Είτε στον ΑΣ. Τώρα όσον αφορά τον μπάσκετ, αύριο η ομάδα έχει ένα φιλικό στις 3.30 με τη Λάρισα ξανά. Το προηγούμενο με τη Λάρισα έγινε στη Λάρισα. Το αυριανό θα γίνει στο ΠΑΟΚ Sports Arena. Είναι και κλεισμένο εννοείται των θυρών και είναι ένα φιλικό με πολλά προβλήματα για τον ΠΑΟΚ. Λογική ότι δεν έχει τους διεθνείς, τον Μαργαρίτη, τον Μπεστ και τον Ρετ. Δεν έχει. Έτσι κι αλλιώς τον Άνταμ Σμιθ. Δεν έχει επίσης και το Σαρικόπουλο που αυτήν την εβδομάδα δεν προπονείται. Ο Σαρικόπουλος είχε ένα χτύπημα στο γόνατο σε αυτό το φιλικό, το πρώτο με τη Λάρισα. Υπήρχε μια ανησυχία στην αρχή για κάτι σημαντικό για τον Σαρικόπουλο. Όλα δείχνουν δεν είναι κάτι τέτοιο. Απλά στον ΠΑΟΚ αποφάσισαν να πάει συντηρητικά αυτήν την εβδομάδα με θεραπείες, ώστε να είναι διαθέσιμος κανονικά στο παιχνίδι με τον Ήφαιστο Λίμνου στην επιστροφή, στην αγωνιστική δράση την επίσημη. Το άλλο Σάββατο. Οπότε, τρεις οι διεθνείς είναι το Σαρικόπουλο. Ο Σμιθ είναι εκτός από τις προπονήσεις του τελευταίου και τις τελευταίες ημέρες. Είναι και ο νεαρός ο Καραμανόλης με ένα ζήτημα που έχει και αυτός και ταλαιπωρείται. Οπότε, ουσιαστικά μιλάμε μείον 6 παίκτες. Έτσι, δηλαδή, αύριο αυτό το φιλικό ο Μπράουν, ο Σόρτερ, ο Βίλιαμς, ο Σχίζας, ο Τσόχλας, ο Χατζηνικόλας και μετά έτσι αρκετοί από τους έφηβους. Έτσι, ακόμα και ο Ιατρίδης που είναι με την πρώτη ομάδα, okay, και αρκετοί έφηβοι σε αυτό το φιλικό. Όπως καταλαβαίνετε, με τις συγκεκριμένες απουσίες, αυτό το διάστημα είναι δύσκολο για το Μέξα να δουλέψει ομαδικά. Πιο πολύ νομίζω μπορεί να δουλέψει στο κομμάτι της
φιλοσοφίας και της νοοτροπίας ίσως, έτσι, κάποια περαιτέρω έτσι, δουλειά των παιχτών κυρίως ατομική, γιατί μιλάμε για αρκετές απουσίες. Είναι πολύ δύσκολο σε αυτό το διάστημα να προετοιμαστεί η ομάδα κανονικά, δηλαδή να κάνει κανονικές προπονήσεις όταν λείπουν τόσοι πολλοί παίκτες. Οι διεθνείς που λείπουν έχουν υποχρεώσεις αύριο. Ο Βαγγέλης Μαργαρίτης με την εθνική ομάδα αύριο στις 7, αν θυμάμαι καλά, το παιχνίδι της εθνικής με τη Βουλγαρία στην Πάτρα. Είναι παιχνίδι για την πρώτη αγωνιστική των προκριματικών του Eurobasket. Έτσι, ο Βαγγέλης Μαργαρίτης είναι εκεί με την εθνική. Ο Βαγγέλης Μαργαρίτης γενικά και στα προηγούμενα παράθυρα για το Μοντομπάσκετ ήταν εκεί, ήταν και σημαντικός τέλεχος. Γενικά θέλει ο Σκουρτόπουλος στο κομμάτι αυτό των προκριματικών να έχει έτσι έναν κορμό λίγο πιο έμπειρο παιχτών αυτού του επίπεδου. Καθώς δεν μπορεί να πάρει, ας πούμε, παίξει Ευρωλίγκα, γιατί αύριο την ίδια ώρα θα παίζει εθνική, λίγο πιο μετά θα παίζει Παναθηναϊκός. Είναι αυτό το πολύ ωραίο σκηνικό που είχαμε ζήσει και πέρσι. Είναι μαζί με την εθνική ομάδα. Μακριά στο Καναδά, στην ιδηλιακή Οσάβα της πολιτείας του Οντάριο, θα γίνει αύριο το παιχνίδι, αύριο προς Σάββατο στις 2:05 το παιχνίδι του Καναδά με τη Δομινικανή Δημοκρατία. Εκεί θα παίξει ο Άρον Μπεστ με τον MJ Red. Ο ένας στο Καναδά ο Μπεστ, ο άλλος στη Δομινικανή Δημοκρατία ο Red. Οι δύο αυτές θα ξαναπαίξουν μαζί ξημερώματα Δευτέρας προς Τρίτη στο Σάντο Ντομίνγκο της Δομινικανής Δημοκρατίας και μετά θα ξεκινήσει το ταξίδι της Επιτροφής. Ο Μπεστ αναμένεται να είναι πίσω την προσεχή Τετάρτη το μεσημέρι, αν όλα πάνε καλά, γιατί δεν είναι και μπαίνει σε ένα αεροπλάνο και φτάνει, είναι μια διαδικασία λίγο δύσκολη. Ο Ρετ αναμένεται να είναι το βράδυ της ημέρας στη Θεσσαλονίκη. Οπότε ο Μπεστ, εφόσον φτάσει στην ώρα του, η λογική λέει ότι θα έρθει να κάνει ένα χαλάρωμα με την ομάδα. Θα προπονηθεί Πέμπτη Παρασκευή εν ώψη θέση του. Ο Ρετ θα γυρίσει και θα κάνει δύο προπονήσεις Πέμπτη και Παρασκευή με την ομάδα, εφόσον έτσι επιστρέψουν κανονικά. Είπαμε, το κομμάτι των διεθνών είναι και αυτό ένα ζήτημα που, να το πω έτσι, πληγώνει το ΠΑΟΚ σε αυτό το διάστημα, γιατί ο Μέξας ήθελε να δουλέψει αρκετά με τους. Ήταν μια καλή ευκαιρία για αυτό να δουλέψει με τους καινούργους του παίκτες αυτό το διάστημα, αλλά οι διεθνείς είναι πρόβλημα η απουσία τους, όπως και να το κάνουμε. Δεν είναι ένας να πεις, είναι τρεις και είναι παίκτες που έχουν έτσι σημαντικό ρόλο. Αυτά και με τα μπασχετικά. Η αλήθεια είναι ότι το θέμα του Σμιθ πια νομίζω ότι έχει ολοκληρωθεί. Δεν ξέρω αν θα ασχοληθούμε περαιτέρω με τον Άνταμ Σμιθ. Στη λογική ότι από εδώ και πέρα ουσιαστικά έχει να κάνει με καθαρά κομμάτι της FIBA, γενικά πράγματα που είναι εκτός μπάσκετ πλέον, έτσι, και όχι πράγματα που έχουν να κάνουν με το μπάσκετ. Οπότε νομίζω ότι όλο το θέμα του Σμιθ, το έλεγα και χθες, έγινε και λίγο σίριαλ, χωρίς να φταίει ο ΠΑΟΚ γι' αυτό. Και ίσως και να κούρασε. Όπως έλεγα και χθες, είναι πολύ πολύ πιο σημαντικά αυτά που έχει να κάνει ο ΠΑΟΚ μπροστά του από το να ασχολείται με τον Σμιθ και τέλος πάντων αυτά που έγιναν το προηγούμενο διάστημα. Ο Σμιθ δεν θα είναι με την ομάδα. Το θέμα είναι αυτοί που θα είναι με την ομάδα. Το πώς θα είναι και αν θα είναι όλες οι συνθήκες έτσι για να μπορούν να βοηθήσουν την ομάδα να μείνει στην κατηγορία. Τώρα για το φιλικό αύριο είπαμε, έτσι. Είναι δεύτερο φιλικό μέσα σε αυτό το διάστημα με τη Λάρισα. Ο ΠΑΟΚ από ό,τι έχει κερδίσει 81%, αν λέει κάτι αυτό. Δεν είναι παιχνίδι στο οποίο θα έχουμε εικόνα, οπότε δεν μπορούμε να βγάλουμε εμείς κάποια συμπεράσματα. Ο Μέξας είναι αυτός που έτσι βλέπει κάποια πράγματα. Απλά, αν σκεφτούμε ότι στο πρώτο εκείνο το παιχνίδι υπήρχε και ο Μπεστ. Όχι. Υπήρχε και ο Μπεστ, αν δεν κάνω λάθος. Ή δεν υπήρχε. Δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων, υπήρχαν και περισσότεροι διεθνείς. Και είδε κάποια παραπάνω πράγματα. Τώρα αύριο έχει κάποιες απουσίες περαιτέρω. It's okay. Το θέμα είναι για τον Μέξα να δει αυτά που δουλεύει στις προπονήσεις όπως μπορεί για το παιχνίδι με τη Λάρισα. Ένα θέμα που δεν ξέρω αν μπορεί να επηρεάζει, τέλος πάντων, αν λέει κάτι. Στο παιχνίδι με τον Ήφαιστο το άλλο Σάββατο είχε οριστεί αρχικά ο Παναγιώτης Αναστόπουλος. Ο Παναγιώτης Αναστόπουλος, ένας διαιτητής, ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του για το συγκεκριμένο και για την πορεία του, αλλά όπως και να το κάνουμε, είναι από τους πιο έμπειρους της Basket League και προφανώς και με αυτό το γνώμονα κληρώθηκε μέσα εισαγωγικά από την ΚΕΔ για αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν θα σφυρίξει αυτό το Σάββατο, καθώς χθες αργά το βράδυ υπήρχε η ενημέρωση ότι με επιστολή που έστειλε στην ΚΕΔ
ζητάει να σταματάει να τον ορίζει μέχρι νεότερας, μέχρι να αποφασίσει να κάνει. Ο Αναστόπουλος, αν δεν κάνω λάθος, το προσεχές καλοκαίρι συμπληρώνει και το όριο ηλικίας. Οπότε περιμένουμε να δούμε ποιος ήταν εκεί. Έτσι, το μάτς του άλλου Σαββάτου, αξιότιμο, έχουμε πολύ χρόνο, έχουμε χρόνο μπροστά μας για να το συζητήσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον ΠΑΟΚ. Και είναι παιχνίδι το οποίο. Ο ΠΑΟΚ θα δουλέψει πολύ μέσα στην εβδομάδα για αυτό, την ερχόμενη. Έτσι, αν αυτές τις δύο εβδομάδες ήταν γνωριμία με το ΜΕΞΑ, προσπάθεια τέλος πάντων για συντήρηση και για να μπουν όσο το δυνατόν περισσότερα καινούργια πράγματα, και δεν νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο να γίνει αυτό. Αλλά κάποια πράγματα που θέλει να τα κάνει ο ΜΕΞΑ θα κάνει αυτές τις δύο εβδομάδες. Προσπαθεί να τα βάλει στην ομάδα. Την άλλη εβδομάδα θα δουλέψει αρκετά πάνω σε αυτά εν ώψη και του ύφεστο του λίμου. Το ΜΕΞΑ λοιπόν εκεί είναι πολύ απαιτητικό. Είναι παιχνίδι το οποίο. Θα παίζονται πολλά για τον ΠΑΟΚ, οπότε μπορεί και η παραμικρή λεπτομέρεια να παίξει ρόλο. Έτσι. Και γενικότερα η ομάδα της Λίμνου δεν είναι τυχαίο ότι από πέρσι που έχει ανέβει, ή μάλλον από πέρσι που έχει δημιουργηθεί απορροφώντας το φάρο Λάρισας, που είχε απορροφήσει το φάρο Κερατσινίου, μεγάλη επιτυχία. Από πέρσι λοιπόν που έχει ανέβει ο ύφεστο στη Λίμνο, στην έδρα του χάνει πολύ σπάνια. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Έτσι, οπότε οι λεπτομέρειες, οι διάφορες που μπορεί να υπάρχουν, μπορεί να παίξουν ρόλο. Έτσι, ο Αναστόπουλος είναι ένας πολύ έμπειρος διαιτητής, ο οποίος δεν θα είναι σε αυτό το μάτς το Σάββατο. Θα μπαίνει κάποιος άλλος. Εγώ λέω ως το δυνατόν εξίσου έμπειρος. Έτσι, το αναφέρω γιατί είναι στοιχείο του αγώνα τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά σιγά σιγά από εμάς. Νομίζω ότι ολοκληρώνουμε και για σήμερα. Αύριο θα είμαστε ξανά εδώ. Για να πούμε πολλά όσον αφορά το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, πια φτάνουμε δύο μέρες πριν από αυτό. Μαζί μας εννοείται ότι ήταν και σήμερα η Στοίχημαν. Στη Στοίχημαν έχετε κάθε μέρα μια πολύ μεγάλη γκάμα στοιχηματικών επιλογών. Έχετε τις καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν στην αγορά. Μιλάμε πλέον και για ημέρες με Champions League και Europa League, με πραγματικά πάρα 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 πολλές επιλογές κάθε μέρα από τη στοίχημαν.gr. Έχει επιστρέψει το Serie Application. Μιλάμε για κάθε μήνα προβλέψεις από εσάς σε δεκάδες πρωταθλήματα και αθλήματα και μπορείτε να φτάσετε το απόλυτο σερί να κερδίσετε μέχρι και 100.000 ευρώ. Μπορείτε να διεκδικήσετε επίσης πολλά ακόμα έπαθλα με βάση το μεγαλύτερο σερί που έχετε κάνει κάθε μήνα. Το mobile application του σερί είναι διαθέσιμο σε iOS και Android, ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Μην ξεχνάτε ότι στη στοίχημαν.gr έχετε κάθε μέρα 24 ώρες 24 το live καζίνο, ρουλέτα και blackjack. Για δυνατές συγκινήσεις και αμέτρες στιγμές διασκέδασης. Και βέβαια το παιχνίδι έχει γίνει, όπως ξέρετε, πολύ πιο γρήγορο πλέον, πιο απαιτητικό. Τα συναισθήματα αναλλάσσονται κάθε στιγμή και η ένταση ανεβαίνει συνεχώς. Γι' αυτό το λόγο η Στοίχημαν κάνει το παιχνίδι σας καλύτερο. Με cash out, με live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service κάθε μέρα και πλούσιο παιχνίδι, έτσι, είτε σε στοίχημα είτε σε καζίνο. Στοίχημαν.gr για όλα αυτά τα οποία αναφέρουμε. Μαζί μας φυσικά είναι και η BEasy με τον BEasy Router. Πάω Ολυμπιακό στην Κυριακή, πάω TV, για εσάς οι οποίοι ταλαιπωρήστε με το ίντερνετ, είναι μεγάλη πίκρα να έχετε πληρώσει για να δείτε το παιχνίδι και να μην μπορείτε να το δείτε γιατί δεν έχετε είτε καλή ταχύτητα ή το router σας δεν δίνει ταχύτητα εκεί που πρέπει. Το Beezy Router λοιπόν είναι ένα τέτοιο router το οποίο εσείς επιλέγετε που θα δίνετε προτεραιότητα. Είναι μια προηγμένη συσκευή router με πολύ περισσότερες δυνατότητες από αυτές που δίνει το αντίστοιχο router του παρόχου σας. Και έτσι εσείς με τον Beezy Router επιλέγετε να δίνει προτεραιότητα στη συσκευή που βλέπετε το PAOK TV και να βλέπετε και να παρακολουθείτε χωρίς κανένα κόλλημα είτε στον ήχο ούτε στην εικόνα το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. 23-12, 31, 34, 34 και το Beezy Router έρχεται στην πόρτα σας. Αυτά λοιπόν από εμάς. Τα λέμε ξανά εδώ αύριο Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος στις 7.30 με PAOK 24. Ακολουθεί Ζάχος Ντούρλινγκ και Τάσος Τρέγιας, τσίκνο πεμπτιάτικο επεισόδιο ραδίου Μαρμίτας. Εδώ η Σημαίνη συντονισμένη. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ σε ό,τι κάνετε και τα ξαναλέμε αύριο στις 7.30.